γυναίκα γεννιέται να αντέχει την αναμονή. 9 μήνες αναμονή. Δεν την αντέχω. Κι αν όλα αυτά είναι πλάνα στο μυαλό μου. Γεννήματα μιας νοσήρης φαντασίας. Μην είσαι χαζή. Το βλέπεις. Το φωστούν. Σοβαρός μαθηματικός άνθρωπος. Γιατί γελάς? Κόψε! Τελικά, είναι πάντα τα καλύτερα. Αυτό θα έγερνε εκεί η ζυγαριά της προτίμησής του. Στου παλατιού της δούλης. Ειδικά κι αν είχαν και βασιλική καταγωγή, αναλογήσου πόσο θα υστερούσες μπροστά τους. Τι έγινε η γλώσσα σου? Δεν ρίχνει πια χολή! Τώρα δεν σε ενοχλεί που γελάω! Αν εσύ ξέρεις να προσμένεις για αυτό που αγαπάς και το θεωρείς προτέρμα μεγάλο, εγώ ξέρω να μάχομαι! Μέχρι το κορμί μου να ματώσει! Μέχρι να σβήσει η ανάσα μου! Θέλω τόσο να μάθω! Πάψατε να είστε τα τέκνα της κλητεμνίστρας! Τη δολοφονήσατε και φέρατε πίσω τον τίμιο πατέρα, τον αντικοχαμένο, που θυσίασε το παιδί σου, την αδελφή σου, την μικρή Φιγέλα και με κάναν πόλεμο. Σκόπισε τον Πέρδο Συντρία και γύρισε με την Κασάνδρα δούλα και ρωμένη μέσα στο ήλιο το σπιτικό σας. Χώμα! Αυτό τους άξιζε! Αυτό πήραν! Στο λάδι! Και πάνω στο κάτω! Εκεί θα τους βρεις! Αυτός πολεμούσε για μια ιδέα. Για ένα βασιλικό μπράδο και ένα παράσημο. Έκλεισε τα ματάκια του. Ήταν μόλις 17 ημερών. Είχε καταλάβει σε τι κόσμο ερχόταν και το έσκασε όσο πιο γρήγορα μπορούσε. Με αυτά τα μικροσκοπικά ποδαράκια έτρεξε. Έτρεξε πιο γρήγορα και από τον Άννα μου. Χάθηκε. Κι αν δεν είχα ποτέ μου το φως. Κι αν από μικρό παιδί στα χείλη μου δεν σχηματίστηκε ποτέ χαμόγελο. Τώρα θέλω όλα να τα λησμονήσω. Να γεννηθώ από την αρχή. Σπόρο σε γόνιμο έδαφος. Κι όχι πάλι σε βράχια και ξένες. Έχεις δίκιο. Μπορεί να μην γέννησα. Να μην πόνεσα σαν μάνα δικοχαμένη παιδί. Μα δάκρυσα. Σαν παιδί πληγωμένο από απούσα μάνα. Δεν μέτρησα λιγότερα δάκρυα πάνω στο κορμί μου. Τον πατέρα μου τον αγάπησα. Ναι, το ομολογώ. Καμιά φορά το γνώριμο είναι εξίσου δύσκολο. Γιατί πρέπει να υπερβείς τον εαυτό σου. Να νικήσεις κάθε φοβία. Να ξεπεράσεις το πριν. Να ξαναγεννηθείς μέσα σε αυτό που σε κάνει να νιώθεις νεκρή. Καρέκλες. Καρέκλες. Ή μάλλον όχι. Θέσεις. Θέσεις.